Ακουγόμαστε. Εντάξει. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστούμε που είσαστε και σήμερα εδώ για άλλη μια χρονιά. Θα αναβιώσουμε το έθιμο της κούνιας. Θα γυρίσουμε πίσω σε μια άλλη εποχή, όταν στα σοκάκια της χώρας και στα στιγάδια, την ημέρα της λαμπρής στηνόταν η κούνια και τα αγόρια στείναν τις κούνιες και τα κουνούσαν τα κορίτσια. Εκεί λοιπόν βρισκόντουσαν τα ζευγάρια και ανταλλάσσανε στιχάκια και στείναν τη σχέση. Ήταν μια άλλη εποχή και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτή την αναβίωση τώρα. Σας ευχαριστούμε. Ψηλά τα παραθύρια σου, σαν καραβιού κατάρτια. Ρίξε μου τα μαλάκια σου, να κάνω σκαλοπάτια, να κάνω σκάλες να ανεβώ, να έρθω στην αγκαλιά σου, να σου φιλήσω την ελιά που έχει στο μάγουλό σου. Απόψε θα μάζεψα και εσύ ψυχή μου άνθη. Απόψε ονειρευτικά κι ο ύπνος μου εχάθη. Ύπνος γλυκός γλυκύτατος, σε πήρε και κοιμάσαι. Στα βάσανα μου δεν πονείς, στις θλίψεις δεν λυπάσαι. Σε αγαπώ και τρέμει η γη και διασκορπά το χώμα και ντρέπομαι να σου το πω με το δικό μου στόμα. Άνοιξαν τα ουράνια και βγήκαν τρεις αγγέλοι. Μα και οι τρεις μου είπανε πως θα γεννούμε τέρι. Ευτυχισμένοι πάντοτε, θα σε κοντά σε μένα, για να σε βλέπει να χαρεί η μάνα που σε γένα. Κουνήσετε την όμορφη, κουνήσετε την άσπρη, κουνήσετε την άσπρη, κουνήσετε
κι είναι χαρά μεγάλη, κι είναι χαρά μεγάλη. Σήμερα θα φανερωθεί, όπου αγαπά να πάρει, όπου αγαπά να πάρει. Προβάλε που έχω στοίχημα, προβάλε να μη χάσω, προβάλε να μη χάσω. Κι αν δεν προβάλλεις να σε δω, το στοίχημα θα χάσω, το στοίχημα θα χάσω. Με εξεδές και ζουμπούλια και θαλασσίνα πουλιά, ανηδείτε το πουλί μου, χαιρετισμάτα πολλά. Το πρώτο ζευγάρι πάνω στην κούνια, η κοπέλα ανησυχεί, ο χορός ανησυχεί, δεν έχει φανεί ακόμα το αγόρι της και σιγά σιγά ανεβαίνουν πάνω στην κούνια και εκεί ακριβώς εξτοκεύουν τα συναισθήματά τους. Απολαύστε τους. Σε και δε φαίνεσαι, που σε και δε προβαίνεις, που σε ψυχή μου αθάνατη και δε με συντυχαίνεις. Ευχαριστώ και πάλι ευχαριστώ σας, πολύ με υποχρέωσε ο λόγος το δικό σας. Ευχαριστώ τη γλώσσα σας, τη σκίζα αμύγδαλάτη που είναι μέσα κουφωτή και ζάχαρη γεμάτη. Τα μάτια μου, τα μάτια σου, όταν συναντηθούνε, γλυκές που είναι οι στιγμές, μα γρήγορα περνούνε. Στη θάλασσα θα πέσω να πνίγω, θα πέσω να πνίγω, γιατί δεν τον αντέχω τον αποχωρισμό, τον αποχωρισμό. Άσπρο μου τριανταφυλάκι, βασιλεύς των λουλουδιών, ποιος αρνηθεί την αγάπη, να την αρνηθώ κι εγώ. Την αρνηθεί ένας γέρος που ήταν 100 χρονών, μα εγώ δεν την αρνιέμαι και 200 να γεννώ. Όπως όλα τα γλέντια στα νησιά, ξεκινάμε πάντα με συρτό, έτσι και εμείς απόψε, και για πρώτη φορά θα παρουσιάσουμε τη σούστα την νιώτικη. Εδώ θέλω να πω λιγάκι ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Μαρία τη Δράκου, που μαζί με τον πατέρα της πριν 20 χρόνια έδειξε τη σούστα και τη μάθαμε εμείς σήμερα.
και συνεχίζουμε πάνω στην κούνια. Έφυγες και απομείναν στους δρόμους τα λιθάρια κι όλο νομίζω πως η νιός δεν έχει παλικάρια. Έφυγες και έγινε η νιός ένα έτοιμο νησί. Έλα ξανά, αγόρι μου, μήπως κενός θυμίσει. Εφόσον αναχώρησες δυο μίλια απ' το φανάρι, κίτρινησε η καρδούλα μου σαν κίτρινο χορτάρι. Μακριά μου κι αν βρίσκεσαι, ο νους μου είναι σήμα σου. Πότε από τα χείλη μου δεν λείπει το όνομά σου. Κάνε καλή μου υπομονή, ακόμη 2 χρόνια, γιατί είμαι εγώ αγύμναστος και εσύ μικρή ακόμα. Κάνε καλή μου υπομονή, να πάω και να γυρίσω, να παραπολιτήριο, να έρθω να σε ζητήσω. Θα σ' αγαπώ, θα σ' αγαπώ, γι' αυτό θα επιμένω και μέχρι να απολυθείς εγώ θα περιμένω. Φαντάρε μου, πάρε με στη στρατόνα, να σου γυαλίζω τα κούδια και τη χρυσή κορώνα. Πένα, μελάνι και χαρτί και κόπο μη λυπάσαι, γράφε μου περισσότερα, να δω αν με θυμάσαι.
και πάνω ακριβώς εξεργεύουν τα συναισθήματά τους. Μα που είναι, μα τι κάνει, μα τι έγινε κι αργεί. Σ' άλλες κούνιες βόλτες κάνει και δεν ήρθε να με δει. Πάνω στην κούνια κάθεσαι, παν στα ξέρα τα ξύλα κι από την ομορφάδα σου άνθουν και βγάζουν φύλλα. Πάρα πολύ αγάπησα, Χριστέ μου σε καλό μου, μη σ' αγαπήσω πιο πολύ και χάσω το μυαλό μου. Μικρό σ' αγάπησα και των 14 και ελπίδα έχω στο Θεό 20 να σε πάρω. Εσένα που μ' αγάπησες στα παιδικά μου χρόνια, εσένα πάντα θα αγαπώ, αγάπη μου αιώνια. Σ' αγάπησα που δεν μπορεί κανείς να αγαπήσει κι η μάνα που σε γέννησε να σε ξαναγεννήσει. Στην Εύβοια και συγκεκριμένα στην Κάριστο, εκεί θα συναντήσουμε τον Καποντορίτικο, θα χορέψουμε με Σαρίτικο και θα κλείσουμε με Βλάχα Νάξου.
ο ξένος μες στην ξενιτιά. Ο ξένος μες στην ξενιτιά πρέπει να βάλει μαυρά. Φορέσα για να ταιριάζει, φορέσα με τσικάρια στη λαβρά. Ράκαλε περάσανε και πάνε. Λέλα για μάνα μάνα τα παλαιά μου βασάνα. Όπως τον Εύρο το καιρό έτσι αγαλέτσα τον αρμενιζώ. Λέλα για μάνα μάνα κι όπως τον Εύρο το καιρό. Και τούτα είναι βάσανα κι όχι καλέ, όχι τα περασμένα. Λέλα για μάνα μάνα και τούτα είναι βάσανα. Συνεχίζω με το τελευταίο ζευγάρι πάνω στην κούνια. Τα δύο παιδιά πάλι έτσι δίπλα στο κύμα θα έχουν συζητήσεις πώς ακριβώς μπορούν να κάνουν το δεσμό τους. Στην άμμο που καθόμουνα
Ήταν δικό σου κρίμα, το όνομά σου έγραφα και το σβήνε το κύμα. Ράγες θα ταξιωθώ, να λάβω αυτή τη χάρη, να βάλουμε αγάπη μου στέφανα στο κεφάλι. Με τρίχα απ' τα μαλάκια σου, τα μάτια μου θα ράψω κι όρκο θα κάνω στο Θεό, άλλη να μην κοιτάξω. Αγγέλος είσαι μάτια μου και των αγγέλων μοιάζεις. Άγγελους πας στον ουρανό και άγγελους κατεβάζεις. Είσαι ψηλός στο ανάστημα και φυσικά ωραίος. Τα προτερήματάκια σου δεν τα έχει άλλος νέος. Σαν θέλω εγώ αγαπητικούς, κάνω και 500, μα αφού εσένα αγαπώ, τι να τους κάνω τόσους.